Μέσα από το παράθυρο, συντροφιά με τον παππού μας, κοιτάζαμε έξω τη βροχή να πέφτει. Ήταν η πρώτη δυνατή βροχή του φθινοπόρου. Οι ψυχάλες έπεφταν στην αρχή αραιές και σιγανές, χτυπώντας απαλά τα τζάμια μας, σαν να ήθελαν να μας προειδοποιήσουν. Ύστερα όμως άρχισαν να πέφτουν ορμητικά πάνω στα σπίτια και στους δρόμους, σαν να θύμωσαν. Οι δρόμοι σχημάτισαν σε ένα λεπτό μικρά ριάκια. Οι στέγες έσταζαν. Τα λουλούδια στις γλάστρες μας έγιναν βρεγμένα και τα φύλλα τους βάραιναν από τις ταλαματιές της βροχής. Το χώμα ποτίστηκε και ο αέρας μύρισε δροσιά και φρεσκάδα. Οι διαβάτες περνούσαν τρέχοντας προσπαθώντας να σκεπάσουν με τα χέρια το κεφάλι για να μην βραχούν. Τσαλαβουτούσαν μέσα στα νερά σαν παπιά. Μια κυρία φάνηκε στην άκρη του δρόμου με ανοιχτή την πολύχρωμη ομπρέλα της. «Αν κρατήσει πολύ αυτή η βροχή, δεν θα έρθει ο λέκο να παίξουμε», είπα στενοχωρημένο στον παππού. Μη στενοχωριέσαι, μπόρα είναι και θα περάσει, με ησύχασε. Και καθώς κοίταζα από το παράθυρο, θυμήθηκα πού μας βρήκε το φθινόπορο και το πρώτο φθινοπορινό πρωτοβρόχι. Είμαστε στο νησί και περνούσαμε τις διακοπές μας μια χαρά. Η θάλασσα ήταν ακίμαντη και γαλάζια και οι βαρκούλες νίσταζαν επάνω στα νερά κάτω από τον ήλιο και το φως. Πού και πού ένα θαλασσοπούλια έκανε μια βουτιά σχηματίζοντας μικρούς και μεγάλους κύκλους. Κάποια μέρα η θάλασσα ρητιδώθηκε και άρχισε να ταράζεται σαν να μην αισθανόταν καλά. Σαν να πήρε κάποιο μήνυμα που την αρρώστησε, μελάνιασε ενώ τα θαλασσοπούλια έσκουζαν από ψηλά. Μετά από λίγο ένας ορμητικός άνεμος την έκαμε να γριέψει. Σηκώθηκε κύμα. Ήταν Σεπτέμβριος. Η μητέρα μου κοίταξε τη θάλασσα και είπε ήρθε το φθινόπωρο. Τα βράδια άρχισαν να κάνει ψύχρα και στα καφενεδάκια οι καρέκλες έμεναν αδιανέ. Τα καραβάκια γέμιζαν από κόσμο που έφευγε. Όταν βγαίναμε το απόγευμα περίπατο, βάζαμε πουλόβερ. Στο δασάκι άρχισαν να φυτρώνουν δειλά-δειλά τα κυκλάμινα. Όταν πατούσαμε πάνω στι πευκοβελώνες έτριζαν και έλεγαν: Ήρθε το φθινόπωρο. Ένα απόγευμα ο αέρα πήρε τα λουλούδια από τη γλάστρα τα δέντρα δάκρυσαν από τη βροχή. Τα πέφκα, οι λεύκες, όλα έσταζαν. Όπως έπεφταν οι σταγόνες της βροχής έλεγαν «Ήρθε το φθινόπωρο». Η θάλασσα δεν μας ήθελε πια. Ήθελε να μείνει μόνη και μας έδιωχνε προς τα έξω. Μας έλεγε «Φύγετε». Και όταν η θάλασσα λέει στα παιδιά να φύγουν, ήρθε οπωσδήποτε το φθινόπωρο. Μαζέψαμε τις βαλίτσες μας και φύγαμε. Στο ταξίδι μας συντρόφευαν τα πουλιά που έφευγαν και εκείνα κοπαδιαστά. Όταν φτάσαμε στη γειτονιά μας και είδαμε το σπίτι μας να μας περιμένει, νιώσαμε την ίδια και μεγαλύτερη ακόμη χαρά από όσοι όταν φεύγαμε για το νησί. Τι ωραίο πράγμα που είναι αλήθεια να ξαναγυρίζεις το σπιτικό σου, στη συνήθειέ σου, στα πράγματα που άφησες. Η μητέρα μου άνοιξε τα κλειστά πατζούρια και ο χλωμός φθινοποριάτικος ήλιος φώτισε τα δωμάτια. Όλα ήταν στη θέση τους ακίνητα. Η πολυθρόνα του παππού, τα παιχνίδια μας, ακόμα και οι παλιές μας τσάντες που τις είχαμε πετάξει σε μια γωνιά στο μικρό καμαράκι. που να σκεφτώ αυτά τα πράγματα, η βροχή είχε σταματήσει. Μια-δυο σταγόνες σαν δάκρυα στάθηκαν επάνω στο παράθυρό μου και μου είπαν «Ξέρεις τα, αχαγοράκι μου, ναι εσύ που κόλλησες το μουτράκι σου στο τζάμι, ξέρεις τι μεγάλο ταξίδι έχουμε κάνει, ώσπου να φτάσουμε σαν βροχή έξω από το παράθυρό σου. Ξεκινήσαμε από το βουνό, από μια μικρή πηγή που ανάβλυζε μέσα σε καθαρές και άσπρες πέτρες. Γνωρίσαμε τα λουλούδια, του άμνους, τα πουλιά. Θελήσαμε να γνωρίσουμε και τον άλλο κόσμο και αρχίσαμε να αεροβολούμε την πλαγιά. Γίναμε μικρό ριάκι και κατρακυλήσαμε παίζοντα από ραχούλα σε ραχούλα ως τον κάμπο. Εκεί γίναμε φίλοι με τα βατράχια, την πρασινάδα και τη χλόη. Είδαμε οι να λυγίζουν με χάρη τα κλαδιά τους και καλαμιές βρεγμένες να αργοσαλεύουν στο απαλό φύσημα του ανέμου. Ύστερα αδυναμώσαμε, πλατίναμε και γίναμε ποτάμι. Και όλο προχωρούσαμε για να γνωρίσουμε τον κόσμο. Τα φυτά τη όχθης μας έκαναν συντροφιά και ανάμεσά τους ένα πλήθο ζωάκια που κατοικούσαν στα γλυκά νερά. Τι όμορφα που ήταν τη νύχτα! Άκουγες γρήγορα βηματάκια, κρυφά πετάγματα, πνιχτούς ήχου. Τα ψαράκια χασμουριόταν από την ίστα και μοναχά το βραχνό τραγούδι του βατράχου ακουγόταν μέσα στη σιγαλιά. Μια εξαιρετική μέρα βρεθήκαμε στη θάλασσα. Εκεί, με μια μεγάλη βοή, μαζευτήκαμε όλα τα νερά από τους ποταμούς. Ο ωκεανός ζητούσε να του διηγηθούμε ιστορίες από τα χιονισμένα βουνά. Με τη ζέστη του ήλιου γίναμε μια μέρα υδρατμοί και βρεθήκαμε ψηλά στον ουρανό. Οι φίλοι μας και εμείς σχηματίσαμε τα σύννεφα, και από εκεί επάνω βλέπαμε τη γη. Πριν από λίγο το κρύο και ο άνεμος μας πάγωσαν. Μαζευτήκαμε πολλά σύννεφα μαζί. Γίναμε γκρίζα, μετά μαύρα, μετά βαρύναμε πολύ και αρχίσαμε να πέφτουμε. Πέφταμε γρήγορα, ορμητικά, ξαναερχόμαστε στη γη. Μας φώναζαν βροχή. Τα παιδιά έτρεχαν να κρυπτούν, μα το χώμα μας περίμενε με λαχτάρα. Το αρωματίσαμε, βρήκαμε τις ρίζες, Δροσίσαμε τα δέντρα, ξεπλύναμε τους δρόμους και κάναμε τον τόπο να λαμποκοπήσει. Τώρα ο Γιωργός θα τρέξει στα χωράφια, γιατί του ετοιμάσαμε εμείς το χώμα που θα σπείρει. Γεια σου, πρέπει να φύγουμε τώρα. Οι σταγόνες κύλησαν από το τζάμι και έπεσαν επάνω σε μια βιγκόνια που τις δέχτηκε στην αγκαλιά της.